Στην εσωτερική επικαιρότητα θα περάσουμε. Ραγδαίες είναι εξελίξεις στο Μεσολόγγι με την εξαφάνιση του Μπάμπη Κούτσικου. Η σωρός του εντοπίστηκε μετά από 18 ημέρες σε βαλτώδη περιοχή, ενώ προφυλακιστέως κρίθηκε ο Κρεοπόλης για τη δολοφονία του νεαρού άνδρα. Πάμε στην αίθουσα σύνταξης να συναντήσουμε τον Λευτέρη Αναγνώστου που έχει το ρεπορτάζ. Λευτέρη. Καλησπέρα Πάνο. Η σωρός εντοπίστηκε από ειδικά εκπαιδευμένο σκύλο και αμέσως στο σημείο έσπευσαν ιατροδικαστής και δυνάμεις αστυνομίας, όπου και διαπιστώθηκε πως ανήκει στον άτυχο Μπάμπη Κούτσικο. Σύμφωνα με πληροφορίες, η σωρός βρέθηκε σε βαλτώδη περιοχή σε Καλαμιές, ανατολικά της λιμνοθάλασσας του Μεσολογγίου, στην περιοχή Ευαγγελίστρια, καλυμμένη από ένα βαρύ αντικείμενο. Μάλιστα, η σωρός του έφερε τραύματα από κυνηγετικό όπλο στην πλάτη, τα χέρια και τα πόδια. Η πρώτη αναγνώριση έγινε από τα ρούχα που φορούσε ο άτυχος άνδρας, ενώ την ίδια στιγμή προφυλακιστέως κρίθηκε μετά από την μαραθώνια απολογία του ο 50χρονος Κρεοπόλης. Σε βάρος του έχει ασκηθεί ποινική δίωξη σε ήρεμη ψυχική κατάσταση. Μάλιστα. Τώρα, στο άλλο μεγάλο θέμα, προσωρινά κρατούμενοι κρίθηκαν οι δύο από τους τρεις προσαχθέντες για την υπόθεση της Greek Mafia. Στη φυλακή οδηγούνται με τη σύμφωνη γνώμη ανακρίτριας και εισαγγελέα ο 39χρονος και ο 21χρονος, οι οποίοι κατηγορούνται για εμπλοκή σε δολοφονίες της αποκαλούμενης Greek Mafia. Οι δολοφονικές επιθέσεις στις οποίες κατηγορούνται πως συμμετείχαν είναι αυτές του Γιάννη Καυτούρο, Βασίλη Ρουμπάτη και Διονύση Μουζακίτη. Ένας ακόμη 21χρονος, ο οποίος απολογήθηκε σήμερα, αφέθηκε ελεύθερος με τον περιοριστικό όρο της εμφάνισης στο αστυνομικό τμήμα. Οι κατηγορίες για τον εν λόγω συλληφθέντα, ο οποίος αρνήθηκε τα πάντα, ήταν μόνο πλημελήματα για παράνομη οπλοκατοχή και λαθρεμπορία. Τώρα, σύμφωνα με τις πληροφορίες, ο 39χρονος αρνήθηκε να μιλήσει επικαλούμενος στο δικαίωμα της σιωπής, ενώ ο 21χρονος που αντιμετωπίζει κακουργηματικές κατηγορίες αρνήθηκε οποιαδήποτε εμπλοκή. Μάλιστα. Λοιπόν, να ευχαριστήσω τον Ελευθέρη Αναγνώστου για το ρεπορτάζ και εμείς κυρίες και κύριοι στο σημείο αυτό να περάσουμε στην αυριανή Κόντρα News, την εφημερίδα και να δούμε το πρωτοσέλιδο. Ξαναχτυπούν οι κερδοσκόποι με νέες αυξήσεις τιμών. Μέσα στο γενικό μπάχαλο απογειώθηκαν και τα ελληνικά γεωργικά προϊόντα. Με πρόσχημα την κατάσταση στην Ερυθρά Θάλασσα προαναγγέλουν νέες ανατιμήσεις. Ενώ η χώρα βρίσκεται σε δημογραφικό αδιέξοδο με αυξήσεις ψίχουλα στο επίδομα γέννησης, στα μέτρα στήριξης των νέων οικογενειών και τέλος και στις εθνικές εκλογές, επιστολική ψήφος για τους απόδημους, το θέμα που είδαμε νωρίτερα με την τροπολογία που ήρθε αργά απόψε το βράδυ από την πλευρά της κυρίας Κεραμέως.